Δεκαετία 60. Η Ελλάς έχει εμπεδώσει πλέον ότι ανήκει στην Δύση και ο αμερικανικός στόλος της Μεσογείου επισκέπτεται συχνά το λιμάνι του Πειραιά. Εδώ είχε βάσει ο στόλος και ερχόταν στον Πειραιά και έκανε πετρέλαια και τα λοιπά και βγαίνανε κατά χιλιάδες οι ναύτες, διότι ας πούμε ένα αεροπλανοφόρο αμερικάνικο έχει 5.000 ναύτες μέσα στην αστεία. Φτάνοντας στον Πειραιά, τα αμερικανικά πληρώματα στο στόμα τους είχαν μόνο μία λέξη: τρούμπα. Είναι ένας τόπος την εποχή εκείνη που λεγόταν τόπος ακολασίας. Υπήρχαν πολλοί κακόφημοι οίκοι, στέγαζαν αθώες ψυχές εκεί. Βγαίναν οι ναύτες οι Αμερικάνοι μετά από κλείσιμο πολλών ημερών. Γέμιζε η περιοχή όλη αυτή. Όταν λέμε τρούμπα εννοούμε τις οδούς Νοταρά, Φίλωνος, Κολοκοτρώνη, Γεωργίου, όλη αυτή την περιοχή γύρω από το λιμάνι. Όταν έρχονταν ο στόλος, δουλεύανε και τα μπαρ με τα κονσομασιόν και τα σπίτια και όλα. Όταν κατέπλε ο έκτος αμερικανικός στόλος, γινόταν πανηγύρι. Δεν είχαμε για κακή τη δουλειά που κάναμε. Διαβάζουμε στην εξομολόγηση μιας ανήλικης που θύτευσε στα μπαρ της Τρούμπας. Η Νοταρά είχε τις πόρνες και οι Φίλωνες είχε τα καμπαρέ. Εκεί κάποιες γυναίκες ελευθέρων νυχτών στεγαζόντουσαν σε κάποια σπίτια και επιπληρωμή πρόσφεραν αγορά. Ξένος που θα έρθει πρέπει κάπου να πάει να διασκεδάσει. Δεν είναι μόνο ότι του λείπει η γυναίκα, του λείπει και η διασκέδαση. Δηλαδή. Οι Αμερικανοί ήταν οι καλύτεροι πελάτες για τα καμπαρέ και τους πολυάριθμους οίκους ανοχής. Τι είναι ρε? Ετοιμαστείτε για κορεμισιές. Δηλαδή, στις 16 τα λουλούα και το στόλο. Στόλο, σώπα, πού το λέει? Να το. Για να δω. Έτσι. Οι ναύτες βέβαια δεν ήταν μόνο πελάτες, αλλά και έμποροι. Κυρίως λαθρέων προϊόντων που έλειπαν τότε από την ελληνική αγορά. Όταν ερχόταν ο στόλος υπήρχε μια γιορτή. Από τα λαθρέα τσιγάρα που βγάζανε από το στόλο, τα λαθρέα ρολόγια, τα λαθρέα τραζίστορ. Η ταινία «Καλώς ήρθε το δολάριο» καταγράφει με ακρίβεια το κλίμα της εποχής όταν ο έκτος αμερικανικός στόλος έμπαινε στο λιμάνι του Πειραιά. Ο έκτος στόλος ήταν η χαρά της πόρνης. Γιατί αν σκεφτείτε ότι το μεροκάματο, η βίζητα ήταν 50 δραχμές εκείνη την εποχή, μιλάμε για τη χρυσή δεκαετία τώρα που ήταν 50 με 60, 1950 με 60, ήταν η χρυσή δεκαετία της Τρούμπας. Αν σκεφτείτε ότι ήταν αυτό 50 δραχμές, 50 με 55 και ότι βγάζανε σε μία μέρα 3.000 δραχμές, ήταν πάμπλουτες.